Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι η Μίνα Τσιριγώτη στην εκπομπή Υποψήφιοι Βουλευτές. Εσύ, από τη συχνότητα του Ορφέας TV. Καλεσμένος στη σημερινή εκπομπή είναι ο Διευθύνων Σύμβουλος του Πολιτικού Φορέα Ελλήνων Συνέλευσης, Γιάννης Δάρας. Κύριε Δάρα, καλώς ορίσατε στην εκπομπή. Καλησπέρα κυρία Τσιριγώτη, καλησπέρα και σε όλους τους τηλεθεατές σας. Κύριε Δάρα, σήμερα θα ήθελα να μιλήσουμε για ένα θέμα που χρήζει ανάλυσης, θα έλεγα. Όταν εκλέγεται ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, κάθε 5 έτη όπως ξέρουμε, ορκίζεται στο όνομα της Αγίας και Ομοουσίου και Αδιαιρέτου Τριάδος, όπως όριζε το προγενέστερο Σύνταγμα του 1952, που όριζε ρητός, το διαβάζω, «Πας διάδοχος του ελληνικού θρόνου απαιτείται να πρεσβεύει τη θρησκεία της Ανατολικής Ορθοδόξου του Χριστού Εκκλησίας». Και το ερώτημά μου είναι, πώς ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, που έχει ένα θεσμικό ρόλο, θα πρέπει να δίνει το δογματικό όρκο που κληρονόμησε από τους βασιλείς και δεν άλλαξε ποτέ βάσει του συντάγματος. Και δεν προβλέπεται και εναλλακτική γι' αυτό. Η αλήθεια είναι ότι είναι μια πολύ σπουδαία παρατήρηση, ένα πολύ σοβαρό θέμα που χρήζει ανάλυσης. Εγώ σήμερα θα ήθελα από τη μεριά μου να προβληματίσω τον κόσμο, να τον ευάλω να το ερευνήσει, να το ψάξει, να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα. Βέβαια, το ερώτημα που τίθεται είναι τελικά έχουμε ένα σύνταγμα το οποίο απορρέει από δημοκρατική διαδικασία ως πρακτική εφαρμογή ή έχουμε ένα θρησκευτικό σύνταγμα. Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Και βέβαια, όταν πάμε στην ουσία του όρκου, θα δούμε και την άλλη πλευρά των πραγμάτων. Ας μείνω όμως στο αν χρειάζεται ένας πρόεδρος δημοκρατίας που είναι θεσμικό πρόσωπο, που διαφυλάτει το σύνταγμά μας και τη δημοκρατία, τουλάχιστον έτσι θα πρέπει να κάνει βάσει της θέσεώς του, τελικά ορκίζεται σε κάποιο δόγμα. Εμείς ως Ελλήνων Συνέλευσης από την αρχή έχουμε τοποθετηθεί ξεκάθαρα και έχουμε πει ότι σε μια δημοκρατία, όπως και εμείς έτσι λειτουργούμε μέσα στα καταστατικά μας, στην ιδρυτική μας διακήρυξη, σε όλες τις λειτουργίες μας, είμαστε χωρίς κόμμα, χωρίς δόγμα και χωρίς χρώμα. Θεωρώ ότι οι θρησκευτικές πεποιθήσεις είναι προσωπικό δεδομένο και δεν έχουν να κάνουν με θεσμικό ρόλο όσον αφορά τουλάχιστον τον ανώτατο άρχοντα, όπως το ορίζει και το Σύνταγμα, ο οποίος είναι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Βέβαια, ξεκινώντας να τονίσουμε ότι η κυρία Τσιριγώτη δεν μας έχουν ακριβώς αποσαφηνίσει, δεν μας έχουν μεταφράσει τι σημαίνει στην Αγία Ομοούσιο και Αδιαιρέτο Τριάδα. Σίγουρα είναι ένας δογματικός χριστιανικός όρκος, ο οποίος δινόταν επί βασιλιάδων. Άρα βλέπουμε ότι το Σύνταγμά μας είναι μια συνέχεια όλου αυτού. Τώρα, όταν κάποιος ορκίζεται, θεσμικός άντρας, οποιαδήποτε θέση κι αν είναι αυτή, το ορθό και το δίκαιο είναι πρώτον να διασφαλίζεται θεσμικά, δηλαδή νομικά, ο όρκος, έτσι ώστε αν τον παραβεί να υπάρχουν νομικές συνέπειες, και αυτό θεωρώ ότι είναι το πιο δίκαιο από όλα και το πιο ασφαλές από όλα σε μια πραγματική δημοκρατία. Και δεύτερον, να δεσμεύεται συνειδησιακά. Θα μου πείτε με ποιο τρόπο. Σίγουρα έχουμε τεχνολογίες από πάρα πολύ παλιά, και όταν μιλάω για τεχνολογίες, εγώ μιλάω για την τέχνη του λόγου, για την τέχνη του νου, δεν μιλάω για τεχνοτροπίες. Άρα λοιπόν, κατά βάση θα πρέπει όταν δίδεται ένας όρκος να διασφαλίζεται σε περίπτωση που δεν εκτελεστεί στην ακρίβειά του. Και έχουμε και ένα ερώτημα που προκύπτει, το οποίο είναι το εξής. Πώς γίνεται λοιπόν ένας πρόεδρος δημοκρατίας να είμαστε σίγουροι για τις θρησκευτικές του πεποιθήσεις? Εμείς γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι έχουν περάσει από την ηγεσία της πατρίδας μας διοικητικά αρκετοί πρόεδροι, να μην πω στο σύνολό τους, οι οποίοι είναι εβραϊκής καταγωγής. Έχουμε και φωτογραφίες, είναι βίντεο δημόσια, δεν είναι κάτι που το λέω εγώ, είναι κάτι που και οι ίδιοι έχουν τοποθετηθεί δημόσια. Τώρα βέβαια, πώς γίνεται ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είναι χριστιανός, ορθόδοξος, να ορκίζεται με χριστιανικό όρκο για να διασφαλίζει μια ολόκληρη κοινωνία ανθρώπων. Θεσμικές λειτουργίες, νόμους,
Γιατί μην ξεχνάμε ότι ένας πρόεδρος είναι υπεύθυνος για τους νόμους στην πατρίδα μας και στο κράτος μας. Είναι ο ίδιος ο οποίος μπορεί να θέσει βέτο για οποιοδήποτε νόμο δεν είναι στην ακρίβεια της δημοκρατίας. Βέβαια, θα μου πείτε πώς ορίζεται αυτό. Φυσικά και δεν ορίζεται μέχρι σήμερα σε καμία κυβέρνηση, διότι δεν υπάρχει αξιακό πρωτόκολλο, δεν υπάρχει σημείο αναφοράς, όπως ακριβώς το έχουμε θέσει ως Ελλήνων Συνέλευσης και το έχουμε καταθέσει και δεσμευτικά στον Άριο Πάγο. Δηλαδή, όταν ένας πρόεδρος χρειάζεται να είναι αυτός ο οποίος θα προστατεύει τους νόμους και το Σύνταγμα, χρειάζεται να έχει ένα σημείο αναφοράς. Το σημείο αναφοράς δεν μπορεί να είναι άλλο από ένα αξιακό σύστημα το οποίο θα διαφυλάτει όλη αυτή τη διαδικασία. Δεν είχαμε ποτέ αξιακό σύστημα, γι' αυτό και είχαμε κατά το δοκούν νόμους. Είχαμε ένα νομοθέτη ο οποίος μέχρι και σήμερα λειτουργεί κατά το δοκούν, γιατί δεν έχουμε ορίσει ακριβώς ποιο είναι το δίκαιο, ποια είναι η αλήθεια, ποια είναι η ελευθερία, ποια είναι η αρετή. Όλες αυτές τις αξίες που τις έχουμε ορίσει και υπάρχουν δημόσια στο καταστατικό μας, στις προγραμματικές δηλώσεις, στην εθνική μας διακήρυξη και σε όλο το λειτουργικό μας σύστημα. Άρα λοιπόν ο πρόεδρος, όταν δεν είναι χριστιανός, δίνει ουσιαστικά ένα ψεύτικο όρκο, ένα όρκο που δεν πιστεύει, γιατί πάντα μιλάμε για πίστη. Δεν μιλάμε για γνώση, να μην το μπερδέψουμε αυτό, μιλάμε μόνο για πίστη. Άρα λοιπόν ο πρόεδρος δεν γίνεται ως θεσμικός ανώτατος άρχον να δίνει θρησκευτικό όρκο. Και δεν μπορεί να λειτουργεί ένα σύνταγμα ως θρησκευτικό σύνταγμα. Και βέβαια, αν πάμε στο άρθρο 3, παράγραφος 1, αν δεν κάνω λάθος, του συντάγματος, θα δούμε ότι η Ορθόδοξη θρησκεία ορίζεται ως επικρατούσα στην πατρίδα μας. Και βέβαια, το γνωρίζετε πολύ καλά, κυρία Τσιρικώτη, και βέβαια έχουμε πολλές περιπτώσεις όπου ως επικρατούσα επεμβαίνει. Με ποιο παράδειγμα, να σας δώσω για ένα παράδειγμα. Βεβαίως. Ότι είναι υποχρεωτικά στα σχολεία συγκεκριμένο δόγμα να διδάσκεται. Βέβαια. Το δόγμα είναι κάτι πολύ προσωπικό για τον καθένα. Είναι ο δικός του τρόπος αναζήτησης, σύνδεσης με το Θείο. Εμείς ως Έλληνες έχουμε τη δικιά μας κοσμοθέαση, παρατηρούμε πάντα τα πράγματα με λογική, μέσα από μια αποδεικτική διαδικασία και βέβαια μέσα από αυτό που αντιλαμβάνονται οι αισθήσεις μας. Δεν μπορούμε σε κάτι που να αντιλαμβάνονται οι αισθήσεις μας ή η νόησή μας βάσει της αποδεικτικής διαδικασίας να πιστέψουμε κάτι. Γιατί η πίστη ουσιαστικά είναι μια θεμελιώδη αρχή που έχουμε αποφασίσει μια ομάδα ανθρώπων η οποία δεν αποδεικνύεται. Ναι, αλλά σε μια δημοκρατία η οποία είναι μια πρακτική εφαρμογή για την εύρυθμη λειτουργία ενός κράτους, δεν μπορούμε να στηριζόμαστε σε κανένα δόγμα. Άρα λοιπόν δεν γίνεται ένας πρόεδρος της δημοκρατίας να ορκίζεται σε ένα συγκεκριμένο δόγμα, εφόσον και ο ίδιος ενδεχομένως, και έχουμε και πολλές περιπτώσεις που έχει συμβεί, να μην πιστεύει σε αυτό το δόγμα. Ακριβώς. Παρ' όλα αυτά, πλαγίως εισάγεται η πίστη στο ορθόδοξο δόγμα ή έστω στη χριστιανική θρησκεία και αυτό προβάλλεται ως θετικό προσόν για τον υποψήφιο πρόεδρο της Δημοκρατίας. Άρα λοιπόν εδώ τι έχουμε. Να τον προωθήσουμε στον Έλληνα πολίτη ως καλό χριστιανό, ως καλό μουσουλμάνο, ως οτιδήποτε δογματικό. Ο άνθρωπος αυτός πρέπει να εκτελεί στην ακρίβεια τη διαδικασία η οποία του ορίζει το νομικό πλαίσιο, το σύνταγμά μας, και από εκεί και πέρα σε περίπτωση που δεν εκτελέσει αμέσως να καθαιρείται. Άρα για εμάς στην Ελλήνων Συνέλευση δεν υπάρχουν ασυλίες, δεν υπάρχει να μένει κάποιος στο πηδάλιο της πατρίδας μας αν δεν εκτελεί στην ακρίβεια και βάσει αξιακών πρωτοκόλων συγκεκριμένων τις διαδικασίες οι οποίες ορίζονται. Άρα λοιπόν και στον όρκο θα δείτε ότι ο όρκος δεν κλειδώνει. Με ποια έννοια το λέω αυτό? Αν δεν πράξει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας αυτό που ορίζει έστω και ο όρκος του, αλλά και ο νόμος πρώτα και πάνω απ' όλα, τότε ποιες θα είναι οι συνέπειες? Στον όρκο δεν υπάρχει καμιά συνέπεια. Γι' αυτό λοιπόν ένας όρκος που έχει λογική, την ώρα που ορκίζεται κάποιος, φυσικά και δεν ορκίζεται σε μία άποψη που έχουμε συμφωνήσει κάποιοι άνθρωποι, είτε αυτή λέγεται χριστιανισμός, είτε λέγεται μουσουλμανισμός, είτε Ινδουισμός, είτε ταοισμός, είτε οποιοδήποτε δόγμα. Άρα λοιπόν πρέπει στο τέλος ο όρκος να κλειδώνει και να κλειδώνει πάρα πολύ αυστηρά, με συνέπειες οι οποίες, επαναλαμβάνω,
θα είναι και κατοχυρωμένες νομικά, θεσμικά, αλλά και βέβαια θα δεσμεύουν και τον άνθρωπο, το «ον», ως ύπαρξη συνειδησιακά. Ήρωες, πολεμιστές, οι οποίοι ορκιζόντουσαν για την ελευθερία, για το δίκαιο, για την αιρετή, για το κάλος, για όλα αυτά, για την ισότητα. Και εδώ πέρα που είπα ισότητα, θα μου επιτρέψετε, σε μια δημοκρατία πάνω απ' όλα είναι η ελευθερία. Η ελευθερία του κάθε ανθρώπου να, όσον αφορά το δόγμα, να προσανατολίζεται και να τοποθετείται όπως θέλει αυτός με ελεύθερη βούλησή του. Άρα λοιπόν η ελευθερία είναι θεμέλιο της δημοκρατίας. Και η ισότητα βεβαίως είναι άλλη μια αξία η οποία περιέχει και την ελευθερία. Εδώ λοιπόν πώς έχουμε ισότητα, όταν ένας πρόεδρος είναι υποχρεωμένος να ασπάζεται έστω και εικονικά, ψευδός δηλαδή, το χριστιανισμό για να ορκιστεί ως πρόεδρος δημοκρατίας. Και έρχεται και σε αντίθεση με το άρθρο 31 του Συντάγματος που καθορίζει τα προσόντα εκλογικότητας του Προέδρου και δεν περιλαμβάνει την ύπαρξη θρησκευτικής πεποίθησης. Σαφέστατα. Και μάλιστα η θρησκευτική πεποίθηση είναι προσωπικό δεδομένο. Άρα δεν μπορώ να έχω σε μια δημοκρατία, η οποία είναι μια πρακτική εφαρμογή, ένα λειτουργικό σύστημα της ίδιας της δημιουργίας μου, δεν μπορώ να έχω μέσα δόγμα. Δεν έχει καμία θέση στην πρακτική αυτή εφαρμογή το δόγμα. Και δεν μπορεί κανένας να πει στον Έλληνα πολίτη ότι αυτός που είναι χριστιανός ή μουσουλμάνος ή Ινδουιστής ή Ευαγγελιστής ή Ιαχωβάς ότι είναι πιο άξιος ή ότι μπορεί να μας διασφαλίσει ότι συνειδησιακά θα είναι στις αξίες και στις αρχές που έχουν οριστεί αλλά και στο νομικό πλαίσιο του ίδιου του Συντάγματος. Έχουμε δει πολλά παραδείγματα, έχουμε δει ανθρώπους θρησκευόμενους να έχουν πράξει τεράστια εγκλήματα στην ιστορία. Δεν έχει καμία σχέση με την δημοκρατία μας. Πρέπει να μείνει στο προσωπικό κομμάτι της ατομικότητας του καθενός μας, αλλά στο συλλογικό κομμάτι θεσμικά δεν έχει καμία δουλειά αυτό το προσωπικό απόλυτο δεδομένο της θρησκευτικής πεποίθησης. Άρα εδώ το Σύνταγμά μας βλέπουμε ότι είναι μια συνέχεια παλαιών συνταγμάτων που απορρέουν από βασιλικά διατάγματα. Και την ιδιαίτερη σχέση πολιτείας-εκκλησίας θα έλεγα. Ακριβώς. Και είναι μια σχέση η οποία θα γνωρίζουμε και από την ιστορία μας ότι η Εκκλησία παίζει πρωταρχικό ρόλο στη λειτουργία του κράτους. Βέβαια αυτό δεν θα έπρεπε να συμβαίνει σε καμία των περιπτώσεων για εμάς, διότι το θρησκευτικό κομμάτι δεν έχει καμία σχέση με το αξιακό σύστημα που προϋπήρχε από την απαρχή δημιουργίας του ανθρωπίνου γένους. Οι αξίες είναι αυτές με τις οποίες είναι δημιουργημένος ο ίδιος ο άνθρωπος και ως σώμα, αλλά και ως οντότητα γενικότερα. Και μάλιστα ο τρόπος ζωής του, για να είναι σε μια ανελικτική πορεία, πρέπει να περνάει πάντα, κυρία Τσιριγώτη, μέσα από το αξιακό σύστημα, μέσα από τις αξίες και από τις αρχές που απορρέουν από τις αξίες. Δηλαδή, η ισοπολιτεία, η σιγορία και άλλες αρχές, όπως τις έχουμε αποτυπώσει ως 18, απορρέουν μέσα από το αξιακό σύστημα των 12 αξιών. Άρα λοιπόν, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο ότι πρέπει ως πολίτες, ως Έλληνοι άνθρωποι, τη στιγμή που θα έρθουμε στη διοίκηση αυτής της Ιερής Πατρίδος, ότι πρέπει να ξαναδούμε τα πράγματα μέσα από τη λογική, μέσα από το δίκαιο, μέσα από την ελευθερία, μέσα από τα αξιακά μας πρωτόκολλα. Γι' αυτό και θα τα θεσμοθετήσουμε πάνω απ' όλα και θα το κάνουμε με συντακτική εθνοσυνέλευση, η οποία θα δημιουργήσει το θεμέλιο για να στηρίξουμε και το Σύνταγμά μας και τους νόμους μας, να μπορεί ο νομοθέτης να έχει σημείο αναφοράς και να διασφαλίζεται και η δικαιοσύνη και οι τρεις ανεξάρτητες αρχές. Και η δικαιοσύνη και η εκτελεστική και η νομοθετική αρχή. Και το θέμα το θρησκευτικό είναι ένα κομμάτι το οποίο μπορεί ο καθένας να λειτουργήσει από μόνος του ατομικά, προσωπικά, είτε και σε ομάδες, αλλά δεν έχει να κάνει με τη διοίκηση της πατρίδας μας. Βέβαια, έχουμε δει ότι ενώ η Εκκλησία έχει πρωτεύον ρόλο, και το βλέπουμε και στο Σύνταγμά μας και στην ορκομοσία του Προέδρου της Δημοκρατίας, παρόλα αυτά η Εκκλησία
και οι λειτουργοί της θεωρούνται υπάλληλοι για το κράτος, πληρώνονται από το κράτος. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχει μια σύγχυση και μια συσχέτιση η οποία δεν θα έπρεπε να βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση, σε αυτή την ανισόρροπη θα έλεγα και άδικη κατάσταση για τους νόμους και τους θεσμούς του συντάγματος και της πατρίδας μας. Ξέρω ότι την περίοδο 1996 με 2000 υποβλήθηκε πρόταση για αντικατάσταση της επίκλησης της Αγίας Τριάδος με την επίκληση στον ελληνικό λαό, η οποία δεν έγινε δεκτή όμως. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει κάποιος ο οποίος δεν επιτρέπει. Ακριβώς. Βέβαια, αν λειτουργούσαμε, κυρία Τσιριγώτη, κάτω από αξίες και αρχές, ως άνθρωποι, και έτσι θα έπρεπε να είναι, γιατί έτσι λειτουργούμε και στο σώμα μας, επαναλαμβάνω, τότε αυτά τα φαινόμενα δεν θα υπήρχαν. Δεν θα υπήρχαν. Δεν μπορεί κανένα δόγμα, καμία πίστη, κανένα κόμμα και κανένα χρώμα να παρεμβαίνει στις διοικητικές λειτουργίες ενός κράτους όταν αυτό λειτουργεί πρακτικά με τη δημοκρατία. Και δεν υπάρχει κανένα ελεύθερο κράτος, ελεύθερη κοινωνία ανθρώπων που να μην λειτουργεί με δημοκρατία. Αυτή τη στιγμή έχουμε κοινωνίες ανθρώπων οι οποίες είναι σε κομματοκρατίες, σε μοναρχίες, που σημαίνει ότι δεν υπάρχει καμία δημοκρατία, δεν υπάρχουν αξιακά, άρα πρέπει να το δούμε συλλογικά και συνολικά ως άνθρωποι και δεν αφορά μόνο τον περιορισμένο χώρο της Ελλάδας, έτσι όπως μας τον έχουν διαμορφώσει άλλες δυνάμεις, αποστατικές δυνάμεις. Άρα η Ελληνοσυνέλευσης, για να το θέσω και ως βάση, γιατί η Ελληνοσυνέλευσης είναι ανθρωποκεντρικού χαρακτήρα, αφορά όλους τους ανθρώπους σε όποιο σημείο του πλανήτη μας βρίσκονται. Το λειτουργικό σύστημα το οποίο θέτουμε ως Ελληνοσυνέλευσης είναι ένα λειτουργικό σύστημα για την εύρυθμη λειτουργία όλου του πλανήτη. Και μάλιστα είμαστε έτοιμοι να προσκαλέσουμε και να βρεθούμε σε οποιοδήποτε πάνελ δημόσια με οποιονδήποτε θα μπει σε αντιπαράθεση ή σε μια δημιουργική συζήτηση μαζί μας για να δει ο κάθε άνθρωπος, ο κάθε Έλλην πολίτης πραγματικά πώς τεκμηριώνεται και πώς αποδεικνύεται αυτή η τέλεια λειτουργία με τα αξιακά μας πρωτόκολλα. Μάλιστα. Ο χρόνος της εκπομπής τελειώνει. Θα θέλατε να προσθέσετε κάτι? Κυρία Τσιριγώτη, η αλήθεια είναι ότι τον τελευταίο καιρό βιώνουμε κάτι πάρα πολύ, θα έλεγα, πιεστικό. Είναι μια κατάσταση πολύ στρεσογόνα που περνάει ο Έλληνας πολίτης. Θα έλεγα ότι εδώ και πάρα πολλά χρόνια ένα αόρατο χέρι έχει κλείσει το στόμα των ανθρώπων με πάρα πολλούς τρόπους. Τώρα αυτό αποτυπώνεται και με τη χρήση ενός υφάσματος και αυτό το λέω και θα το συνδέσω με τη συζήτησή μας, γιατί πραγματικά αν ψάξει κάποιος και δει για απλές ασθένειες όπως η φυματίωση που έχει βγει ένα εμβόλιο το 1924, αν δεν κάνω λάθος, 27, για τον κοκκίτη και για κάποια άλλα πράγματα, θα δει ότι πανδημίες ζούμε κάθε μέρα. Βέβαια, ο τελευταίος ιός είναι αυτός που έχει τη μεγαλύτερη τηλεθέαση, πραγματικά έχει τις πιο δυνατές δημόσιες σχέσεις, θα έλεγα. Όμως, αν υπήρχε πραγματικά ένας ανώτατος άρχον, όπως ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, όπου θα διεσφάλιζε και θα ήταν και ο ίδιος κλειδωμένος με τον όρκο και με τον νόμο, αυτή τη στιγμή τα πράγματα θα ήταν σαφώς σε διαφορετική μοίρα. Αυτή η μοίρα όμως μπορεί να αλλάξει και εδώ είναι το μήνυμα που θέλω να δώσω στον κόσμο, ότι είμαστε εδώ, είμαστε παρόντες, είμαστε εδώ όχι για να γεμίσουμε άλλη μία θέση στον κατάλογο του Αρείου Πάγου ως πολιτικός φορέας, είμαστε εδώ για να δώσουμε ένα τέλος σε όλο αυτό το αντιαξιακό περιβάλλον που υπάρχει στον άνθρωπο και να επαναφέρουμε τις πραγματικές αξίες και αρχές και ένα σύστημα ως πρακτική εφαρμογή που υπάρχει από την ίδια τη δημιουργία μας και λέγεται δημοκρατία. Και όλα αυτά τα κακό σκήμπαινα θα μπουν στη θέση που τους αξίζει, θα αποδοθεί απόλυτα και στην ακρίβεια το δίκαιο
και η αλήθεια, να θυμούνται όλοι, είναι πάντα ομή και απόλυτη. Και δεν μπορεί κανένας να σταματήσει την αλήθεια. Άρα λοιπόν η ένωσή μας είναι το πρώτο μέλημα, αυτό που ο πρόεδρος μας ο Αρτέμις ο Σόρας είπε από την αρχή αυτού του αγώνα, και αυτό πρεσβεύουμε μέχρι σήμερα για τον τελικό σκοπό και στόχο που είναι η απελευθέρωση των ανθρώπων και η εγκαθίδρυση της Ελλήνων πολιτείας με την πραγματική, μοναδική και ιερή δημοκρατία. Κύριε Δάρα, τιμή μου που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ, δύναμη φως. Φίλες και φίλοι, άλλη μια εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Σύντομα και πάλι μαζί. Γεια σας.